Καλησπέρα, Μεγάλη Δευτέρα του 2016. Βρισκόμαστε σε ένα κτήμα και μπορούμε να πούμε ορισμένες κουβέντες εδώ για τις εργασίες που γίνονται σε ένα κτήμα. Επειδή πολλής λόγος γίνεται για την κρίση και οι Έλληνες σε μεγάλο ποσοστό τους γκρινιάζουν ότι υπάρχει κρίση, ας ρίξουμε μια ματιά γύρω μας για να καταλάβουμε τελικά κατά πόσο υπάρχει κρίση σε αυτή τη χώρα και κατά πόσο δεν υπάρχουν εργασίες για να κάνει κάποιος, αν θέλει να κάνει. Κοιτάξτε εδώ, εμείς που δεν είμαστε επαγγελματίες του είδους, με την καλή διάθεση που είχαμε, κλαδέψαμε τα δέντρα. Πιστεύω ότι το αποτέλεσμα αξίζει τον κόπο, η εικόνα είναι πολύ καλή. Για κοιτάξτε και εδώ, ποιος από εσάς δεν μπορεί να ανοίξει ένα τέτοιο λάκκο? Δεν είναι τίποτα, είναι πολύ εύκολο. Για να αποδώσει και να καρπίσει ένα δέντρο καλύτερα χρειάζονται λάκκι για να κρατάει το νερό, για να ποτίζεται. Πιστεύω ότι όλοι μπορούν να το κάνουν αυτό. Δεν πιστεύω ότι είναι δύσκολο. Αυτό που λένε κάποιοι ότι δεν βρίσκουν εργασίες να κάνουν, ότι δεν υπάρχει τίποτα, μήπως πρέπει να στραφούμε ξανά στην παραγωγή αντί να περιμένουμε οτιδήποτε άλλο? Όποιος γνωρίζει εδώ πέρα θα αναγνωρίσει τα δέντρα φλαμουριάς. Κοιτάξτε πόσες φλαμουριές υπάρχουν. Είμαι σίγουρος ότι μπορούμε σε αυτή τη χώρα να φυτεύουμε και φλαμούρι και τσάι και χαμομήλι. Μπορούμε να εμπορευόμαστε πολλά πράγματα αν θέλουμε. Μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά. Αλλά πολύ φοβάμαι ότι ένα μεγάλο μέρος των Ελλήνων έχει τεμπελιάσει πλέον τόσο πολύ. Και το μόνο που ξέρουν είναι να μιλάνε για την κρίση, η οποία, εγώ θα σας το πω ξεκάθαρα, πιστεύω ότι δεν υπάρχει. Μόνο τα κανάλια και οι εφημερίδες διωγγώνουν αυτή την κατάσταση. Εγώ ποτέ δεν πίστεψα ότι υπάρχει κρίση. Για κοιτάξτε. Μετά το κλάδεμα, τα κλαδιά πρέπει να κάουνε. Πείτε μου, χωρίς να είστε εξειδικευμένοι άνθρωποι, εξειδικευμένοι αγρότες, δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό το πράγμα? Ένα κλάδεμα, ένα λάκκο για το δέντρο, να κάψετε τα κλαδιά, να κλαδέψετε τις φλαμουριές. Είναι δύσκολο? Εγώ πιστεύω ότι δεν είναι. Λέμε ότι υπάρχει κρίση σε αυτή τη χώρα. Θα σας δείξω το εξής. Όπως βλέπετε, εδώ υπάρχουν τριαντάφυλλα κόκκινα και εδώ υπάρχουν τριαντάφυλλα λευκά. Θέλω να μου πείτε, η έφορη ελληνική γη, εκεί που είναι έφορη, στα σημεία που είναι, γιατί δεν είναι σε όλη την επικράτεια, αλλά όπου είναι, δεν μπορεί να παρέχει αιθέριο έλαιο από τριαντάφυλλα στην αμερικάνικη και την ευρωπαϊκή αγορά, οι οποίοι, αφού έχουν τα χρήματα, σίγουρα θα χρειάζονται αιθέρια έλαια, αν εμείς καθόμαστε να τα παράγουμε? Όπως κάποιοι άλλοι εξάγουν αιθέριο έλαιο λεβάντας. Ναι, καλά ακούσατε, γίνεται στην Ελλάδα αυτή η δουλειά. Υπάρχουν κάποιοι που εξάγουν αιθέριο έλαιο λεβάντας. Μου λέτε ότι σε αυτή τη χώρα υπάρχει κρίση? Για κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ τα φραγκόσικα. Τα φραγκόσικα σαπίζουν και δεν το τρώει κανείς. Για κοιτάξτε. Κοιτάξτε καλά, σε αυτή τη χώρα υποτίθεται ότι υπάρχουν άνθρωποι που έχουν πρόβλημα. Τα φραγκόσικα τα αγνοούν. Γιατί? Κοιτάξτε τα εδώ, δεν θέλει κανείς να τα φάει. Να συνεχίσουμε να πούμε κι άλλα? Κοιτάξτε τι όμορφα που φαίνονται τα δέντρα όταν είναι κλαδεμένα. Αρκεί να υπάρχει κάποιος να τα φροντίσει.
Και δυστυχώς τα τελευταία χρόνια πολύ φοβάμαι ότι ο μέσος Έλληνας δεν έχει τη διάθεση να κάνει τέτοιες εργασίες. Και αυτοί που λένε ότι ψάχνουν για δουλειές και δεν υπάρχουν, απλώς δεν θέλουν να κάνουν καμία τέτοια δουλειά. Κοιτάξτε εδώ, ξύλα. Δεν είμαστε εξειδικευμένοι, πήραμε όμως αλυσοπρίωνα και κόψαμε ξύλα. Αρκεί να έχεις καλή διάθεση, σταθερό χέρι και προσοχή όταν κόβεις τα ξύλα. Είναι δυνατόν αυτή η χώρα να έχει πρόβλημα? Που μας φοβερίζουν ότι θα πεινάσουμε και θα έχουμε προβλήματα. Κοιτάξτε εδώ. Και πρώτη ύλη, το ξύλο για οτιδήποτε. Ακόμα και για να ζεσταθούμε. Πόσα στρέμματα γης είναι ανεκμετάλλευτα σε όλη την ελληνική επικράτεια, σε όλη τη χώρα. Για μετρήστε. Κάποια από αυτά μπορούν να καλλιεργηθούν. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε πόσα φυτά υπάρχουν. Είναι δυνατόν να μας λένε ότι θα πεινάσουμε? Υπάρχουν πάρα πολλά που μπορεί να κάνει κάποιος αρκεί να θέλει. Στο θέμα που λέγαμε πιο πριν, υπάρχει κρίση σε αυτή τη χώρα, υπάρχουν άνθρωποι σε ανάγκη. Κοιτάξτε η καρπή. Τα προσφέρεις και δεν τα θέλει κανείς. Να σου δώσω μερικά. Δεν θέλω. Μα να σου δώσω θα χαλάσουνε. Ναι, αλλά δεν θέλω. Ειδικά αν τους πεις να έρθουν να μαζέψουν, δεν κινούνται να μαζέψουν με τίποτα. Προτιμούν να τα πληρώσουν πανάκριβα σε οποιαδήποτε λαϊκή, σε οποιοδήποτε σούπερ μάρκετ. Μανάβικο, αλλά δεν έρχονται να μαζέψουν οι ίδιοι. Κοιτάξτε τα δωρεάν. Ξεραθήκανε πάνω στο δέντρο. Απαράδεκτο. Δεν θέλω να μου πει κανείς ότι υπάρχει κρίση σε αυτή τη χώρα. Εγώ προσωπικά δεν αισθάνθηκα ποτέ ότι στερούμε κάτι. Ειλικρινά σας το λέω. Δεν αισθάνομαι ότι στερούμε κάτι αυτή τη στιγμή. Τα έχω όλα και πιστεύω πως η πλειοψηφία των Ελλήνων τα έχει όλα. Και πρέπει να σταματήσουμε επιτέλους να μιλάμε για την κρίση, η οποία υπάρχει μόνο στα ρεπορτάζ που κάνουν τα κανάλια και οι εφημερίδες. Επομένως, τι κάνουμε? Κλείνουμε την τηλεόραση, τοποθετούμε την εφημερίδα στη σόμπα για να ζεσταθούμε, κλείνουμε τα αυτιά μας σε αυτούς που μας φοβερίζουν με την κρίση και αποφασίζουμε επιτέλους να γίνουμε παραγωγικοί. Αποφασίζουμε επιτέλους να κάνουμε κάτι σωστό σε αυτή τη χώρα. Κοιτάξτε δέντρα εδώ, κοιτάξτε. Επιτέλους πρέπει να μάθουμε σε αυτή τη χώρα να εργαζόμαστε κάποια στιγμή.